εδώ και μία εβδομάδα, μία μισή τέλος πάντων, είναι και μόνος του άνθρωπος εδώ, διότι ο σύντροφός του, ο σύζυγός του, συγγνώμη, ο κύριος Τάιλερ Μακμπεθ, βρίσκεται στις ΗΠΑ. Έχει φύγει και είναι με τους γονείς του, γιατί πέρασαν μαζί το Thanksgiving Day που έγινε την Παρασκευή. Άρα λοιπόν ο κύριος Κασελάκης αναγκάστηκε να φύγει μόνος του, να πάει στις Πέτσες μαζί με τη Φάρλεϊ και χωρίς τον Τάιλερ. Τώρα ρωτάνε πάρα πολύ, είναι δυνατόν να έχουν παντρευτεί πριν από ένα μήνα, 1,5. Να είναι μαζί, να πήγαν μαζί στην Αμερική 2 εβδομάδες. Και ξαφνικά ο κύριος Τάιλερ να αφήσει να εγκαταλείψει τροποντινά για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα τον σύντροφό του, τον σύζυγό του, τον κύριο Κασελάκη. Μήπως, λένε κάποιοι, υπάρχουν τα πρώτα σύννεφα στη σχέση. Καλά, μήπως τον δούμε τον λίγο κύριο Μακμπεθ μετά το νέο έτος, αν τον δούμε. Λες να κάνει και Χριστούγεννα για Πρωτοχρονιά. Είναι μαγική αυτή η περίοδος στη Νέα Υόρκη. Εντάξει, θα είναι παράξενο. Παντρεύτηκαν πριν από λίγο καιρό. Παιδιά, ο άνθρωπος θα γυρίσει. Το θέμα είναι ότι ο Στέφανος Κασελάκης πήρε το σκυλάκι, τη Φάρλεϊ, το γλυκύτατο αυτό σκυλάκι, και την ώρα που ο ΣΥΡΙΖΑ διαλύεται, την ώρα που ο ΣΥΡΙΖΑ νομίζω ότι στις επόμενες δημοσκοπήσεις θα πάρει μονοψήφιο ποσοστό, ο ίδιος επέλεξε να κάνει ένα πολύ ωραίο χειμερινό τρίμερο στις Πέτσες. Και λένε τώρα κάποιοι σύντροφοι, είναι δυνατόν να μας έχει ρίξει στα βράχια, να έχουμε πέσει στα μονοψήφια στο κάτω από 10%. Δηλαδή και τηλεοπτική εκπομπή να ήταν, δεν θα υπήρχε πρόγραμμα για τον χρόνο. Την ώρα που αδειάζει το κόμμα, εκείνος γεμίζει σφινάκια στα μπαρ των Σπετσών. Ακριβώς. Και εκείνος θα πηγαίνει διακοπές τώρα στις Πέτσες και να διασκεδάζει τα μπαράκια των Σπετσών και να βγάζει το σκυλάκι, τη Φάρλεϊ, βόλτα στις παραλίες των Σπετσών, που είναι πανέμορφες στις Πέτσες έτσι κι αλλιώς. Βλέπουμε λοιπόν εδώ τώρα κάποια πλάνα που μας στείλαν εκεί. Βλέπουμε και το χέρι του κύριου Κασελάκη. Πετάει κουκουνάρια στην Φάρλεϊ, και η Φάρλεϊ, επειδή είναι ένα έξυπνο, πώς το λένε, πορτογαλέζικο σκυλί, του τα φέρνει πίσω τα κουκουνάρια. Είναι το χέρι που είδατε πριν, είναι προφανώς το χέρι του κυρίου Κασελάκη. Πόσο έξυπνο σκυλί η Φάρλεϊ. Ανέμελες στιγμές ο κύριος Κασελάκης στις παραλίες των Σπετσών. Ανέμελες στιγμές. Εγώ θα πω κάτι που δεν έχει αντιληφθεί προφανώς ο κύριος Κασελάκης, και το λέω με αγάπη. Εμείς εδώ που είμαστε δημοσιογράφοι και δουλεύουμε από Δευτέρα ως Παρασκευή, έχουμε 2 μέρες ρεπό. Δεν δουλεύουμε. Παρ' όλα αυτά προσπαθούμε να ενημερωνόμαστε για να είμαστε εδώ στις επάλξεις τη Δευτέρα. Στην πολιτική, κύριε Κασελάκη μου, υπάρχει αυτή η λογική των διακοπών. Στην πολιτική έχετε weekend. Και άντε πες ότι έχετε, γιατί έχετε και οικογένειες, έχετε και σκυλιά, παιδιά δεν έχετε ακόμα, εύχομαι να αποκτήσετε που το θέλετε. Λοιπόν, αυτό που λέμε παιδιά σκυλιά δεν είναι μόνο σκυλιά, μόνο σκυλί για την ακρίβεια. Έχετε σύζυγο και σκυλί. Δεν αντιλαμβάνεστε ότι συμβολικά την ώρα που ο ΣΥΡΙΖΑ δεν τρίζει, έχει διαλυθεί. Έτσι, οι άλλοι μέσα στην εβδομάδα ανακοινώνουν το καινούριο κόμμα. Θα λέγεται η αριστερά της οικολογίας, κάπως έτσι θα λέγεται. Θα έχει μέσα και τον όρο αριστερά και τον όρο οικολογία. Γιατί βάζουν τον όρο οικολογία? Για να βάλουν στο ψηφοδέλτιο της Ευρωβουλής τον κύριο Κόκαλη πάλι, που θα ξανακάνει συνεργασία με το άλλο κομμάτι, Αξιόγλου Τσακαλώτος. Πρόεδρος θα είναι ο Χαρίτσης και κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος, λένε δικές πληροφορίες, θα είναι ο Τσακαλώτος για να μιλάει στη Βουλή. Την ώρα λοιπόν που θα έχουμε έναν, πώς το λένε, Τσακαλώτο να μιλάει στη Βουλή, να κόβει και να ράβει. Θα έχουμε έναν Χαρίτσι που είναι συμπαθής ο Χαρίτσης και έχει και το δικό σας προφίλ μέσα στη Βουλή. Εσείς δεν είστε που δεν είστε στη Βουλή. Αν θα είστε στην Αίγια στις Πέτσες, πώς την έχετε δει έτσι τη δουλειά? Μα σου έχω απαντήσει. Αυτό ακριβώς θέλει να δείξει ο κύριος Κασελάκης. Αυτό ακριβώς θέλει να δείξει. Ότι δεν του καίγεται καρφί, παιδιά. Στα παλαιότερα των υποδημάτων του τα γράφει όλα, όπως φαίνεται. Το Σαββατοκύριακο μου λέγει ένα στελέχος του ΣΥΡΙΖΑ, εξέχουσα προσωπικότητα, ότι πολλοί από αυτούς που παρέμειναν. Πόσο μεγάλος είναι ο σκύλος που το παίρνει αγκαλιά, γεμίζει την αγκαλιά το σκύλος. Έλα. Ότι πολλοί από αυτούς που παρέμειναν είναι σε αμηχανία με αυτές τις εικόνες. Το ταξίδι στις Πέτσες έχει κάνει πολλούς που είναι σήμερα στο ΣΥΡΙΖΑ να το σκέφτονται διπλά και τριπλά. Δεν τους αρέσει αυτή η εικόνα. Έφυγε για Σπέτσες, άφησε ανοιχτή την πόρτα στην Κουμουνδούρου και συνεχίζουν και φεύγουν στελέχη. Φύγαν άλλοι 100 με Σαββατοκύριακο. Ανάμεσα μεταξύ στα στελέχη νεολαίας που έφυγαν είναι και η ανιψιά του κυρίου Τσίπρα. Βέβαια. Έλα, δεν σημαίνει κάτι αυτό. Παιδιά, αυτό εγώ το διάβασα χθες. Και τι σημαίνει επειδή είναι ανιψιά του Τσίπρα, συμβολίζει κάτι? Ναι, και ο γιος. Επίσης, σε μια οικογένεια δεν σημαίνει ότι όλοι στηρίζουμε το ίδιο. Ο Τσίπρας παραμένει. Ο γιος του κυρίου Ρίγα που είναι σημαντικός. Ο Τσίπρας πήγε το Σαββατοκύριακο και έφαγε σε μια πολύ ωραία πρασερή στο Κολονάκι. Ναι, απλά ο Τσίπρας είναι άλλο και ο αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ είναι άλλο. Και εδώ αυτές οι εικόνες. Πάντως είναι ευχάριστο διάλειμμα από τα προβλήματα της καθημερινότητας. Μα το θέμα είναι ότι μονίμως είναι σε ένα ευχάριστο διάλειμμα ο κ. Κασελάκης. Δεν τον νοιάζει κιόλας. Συγγνώμη, με τη λογική ότι ο κ. Κασελάκης δεν πηγαίνει στη Βουλή. Είναι μονίμως ένα διάλειμμα. Διότι είτε είναι στις Πέτσες, είτε πηγαίνει σε διάφορες γειτονιές της Αθήνας ή άλλων περιοχών της Ελλάδος, μπαινοβγαίνει στα μαγαζιά. Πολύ ωραία. Το είδαμε και αυτό, το χαρήκαμε, κάνετε και καμιά ζωντανή σύνδεση. Από εκεί και πέρα όμως, πολιτική θα παράξουμε. Δηλαδή, η πολιτική είναι μόνο η περιοδεία σε μεγάλους κεντρικούς δρόμους των πόλεων της χώρας μας.
πρώτον ή δεύτερον κάθε 2 Σαββατοκύριακα στις Πέτσες, αυτό είναι πολιτική. Πολύ ωραίο να είμαστε κοντά στην νεολαία. Το συμβολίζετε. Να είμαστε κοντά στον απλό πολίτη. Βέβαια, να πω και κάτι. Ο απλός πολίτης δεν έχει εξωγικό στις Πέτσες. Ο απλός πολίτης που λέτε και εσύ ο αριστερός, λέτε ότι ο κακός Μητσοτάκης τον έχει αναγκάσει με την ακρίβεια να μην μπορεί να φάει. Τροποντινά μεταφορικά. Άρα λοιπόν, συμβολικά, όταν λέτε ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η ακρίβεια και εσείς θα την καταπολεμήσετε και ο Μητσοτάκης δεν μπορεί να την καταπολεμήσει επειδή είναι δεξιός, το συμβολίζετε επικοινωνιακά με τις Πέτσες. Ειλικρινά τώρα. Δηλαδή μετά τη Μύκονο, οι Πέτσες είναι το δεύτερο πιο ακριβό νησί στην Ελλάδα. Και να πω και κάτι. Το παλιό χρήμα που λέμε old money, που λέτε και εσείς οι Αμερικάνοι, κύριε Κασελάκη μου, εκεί έχει σπίτι. Απέναντι στην Κώστα. Εκεί είναι το παλιό χρήμα της Ελλάδος. Εκεί έχει. Οι πιο νεόπλουτοι έχουν σπίτι στη Μύκονο. Το παλιό χρήμα έχει σπίτι, κύριε Κασελάκη μου, εκεί που έχετε κι εσείς. Στις Πέτσες και κυρίως απέναντι στην Κώστα. Στο Πορτοχέλι. Εκεί είναι το παλιό χρήμα της χώρας μας. Άρα λοιπόν συμβολίζεται τη στροφή της αριστεράς προς την κοινωνία με το ταξίδι το τριήμερο στις Πέτσες. Λοιπόν, και έχουμε και μια πολύ μεγάλη έκπληξη που είμαι σίγουρος θα παίξει σε όλα τα site, σε όλα τα δελτία ειδήσεων κτλ. Σε λίγα λεπτά το επεξεργαζόμαστε. Μεγάλη συνάντηση του κυρίου Κασελάκη με το πιο γνωστό Έλληνα τράπερ και ένας διάλογος μπροστά στις κάμερες που θα τρίβετε τα μάτια σας. Θα τρίβετε τα μάτια σας κυριολεκτικά. Πάντως, για να πούμε ότι σε αυτό το ταξίδι έκανε και κάτι καλό, εκτός από τις βόλτες και τα κοκτέιλ και τα σφινάκια, έδωσε χρήματα στα παιδιά της πενταήμερης της γάμα λυκείου του νησιού. Έδωσε 1.000 ευρώ από την τσέπη του για να βοηθήσει. Και δεν είναι η πρώτη φορά που το βλέπουμε. Ναι, γιατί θυμόμαστε ότι και στην Καλιθέα είχε πει ότι θα σας βάλω air condition, τα βάλε ο άνθρωπος, 8, αν θυμάμαι καλά, κλιματιστικά. Είχε δώσει ένα ποδήλατο, ένα διάδρομο γυμναστικής και τώρα έδωσε αυτό το χιλιάρικο. Έχει φτάσει, ας πούμε, τα 5-6 χιλιάρικα, 7, κάπου εκεί. Ναι, άρα λοιπόν, επειδή δεν φαίνεται ευκρινώς έτσι όπως το γράψατε εδώ, 5 χιλιάρικα, τα 8 κλιματιστικά, το ένα ποδήλατο και ένας διάδρομος γυμναστικής κοστολογούνται γύρω στα 5 χιλιάρικα. Ναι. Άρα 5 χιλιάρικα τα 3 πρώτα και 1.000 ευρώ δωρεά σε ηλίκιο για ανάγκες της εκδρομής. Άρα μέχρι στιγμής ο κ. Κασελάκης έχει βγάλει από την τσέπη του, 5 χιλιάρικα και έχει δώσει σε, πώς το λένε, για κάποιο σκοπό. 5.000 ευρώ, ναι. Ωραία. Έτσι κι αλλιώς λεφτά και ανάγκη δεν έχει. Λοιπόν, πάμε τώρα σε αυτό που προανήγγειλα. Είναι Παρασκευή. Ο κύριος Κασελάκης έχει πάει στο Σολεμάγιο στην Κηφισιά, ένα από τα πιο ωραία μαγαζιά. Είναι τρατορία ιταλική στην Αθήνα, στα βόρεια προάστια, που πηγαίνουν πάρα πολύ. Πήγε μόνος του άνθρωπος, μπήκε μέσα, μάλιστα κάθισε στο μπαρ, δεν κάθισε στα τραπέζια και έφαγε πάρα πολύ ωραία. Βγαίνει λοιπόν από το Σολεμάγιο. Εκεί βρίσκεται ο Γιάννης Μαλιαρός. Αν δεν ήταν μόνο ο Γιάννης Μαλιαρός. Μιλάμε για μια συνάντηση μεγατόνων, ένας κορυφαίος της πολιτικής, ο κύριος Κασελάκης, μέχρι να αποδειχτεί βέβαια και εκλογικά. Αυτή τη στιγμή, επειδή σε βλέπω και γελάς, κύριε Τεριάκη, είναι κορυφαίος. Είναι ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Θεσμικά είναι τις επόμενες δημοσκοπήσεις. Είναι θεσμικά κορυφαίος, όχι κορυφαίος της πολιτικής. Είπα και μην με ψέγετε ότι μέχρι να αποδειχτεί στις εκλογές. Αυτή τη στιγμή όμως, θεσμικά είναι κορυφαίος της πολιτικής. Δημοσκοπικά αυτή τη στιγμή ο κύριος Κασελάκης δεν είναι αξιωματική αντιπολίτευση. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, επειδή πρέπει να σεβόμαστε αυτό που κάνετε τώρα, εκτρέπεστε της δημοκρατικότητας. Συγγνώμη κιόλας. Εγώ επικαλούμε τις δημοσκοπήσεις. Δεν είναι οι δημοσκοπήσεις, αγάπη μου γλυκιά. Τότε θα καταργήσουμε σε αυτή τη χώρα τις εκλογές. Και να βάλουμε δημοσκοπήσεις, κυρία Καλίδα, γιατί να μην τις λαμβάνουμε υπόψη, Γιώργο μου, οι οποίες το 95% δεν αποτυπώνουν την πραγματικότητα δημοσκοπήσεις. Οι δημοσκοπήσεις είναι μια ερώτηση της στιγμής. Την πραγματικότητα την αποτυπώνουν στη δημοκρατία οι εκλογές. Είτε σας αρέσει είτε δεν σας αρέσει. Αν θέλετε, βγείτε ευθέως και πείτε, κυρία Καλίδα, ότι εγώ είμαι εναντίον της δημοκρατίας και προτείνω να καταργηθούν οι εκλογές και να τις υποκαταστήσουμε με τις δημοσκοπήσεις. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Λες κάτι που δεν είπαμε. Είπες κορυφαίος της πολιτικής και κρίναμε αυτό που είπες. Μην μας βάζεις τώρα στο στόμα μας ότι είμαστε αντιδημοκρατικοί. Κάνετε αυτό που κάνουν άλλες εκπομπές, κύριε Τεριάκη μου. Κορυφαίος της πολιτικής δεν είναι ο κύριος Κασελάκης. Κάτι όπως κάνουν και άλλοι που δεν είπα. Είπα λοιπόν. Κορυφαίος πολιτικής δεν είναι για μένα. Εσύ για σένα είναι, για μένα δεν είναι. Δεν είναι για μένα. Ούτε για δημοσκοπήσεις είναι, Γιώργο μου. Βάσει του θεσμικού του ρόλου, κυρίες και κύριοι.
κορυφαίος πολιτικής. Βάσει του θεσμικού του ρόλου. Είναι ηγέτης. Είναι αρχηγός. Όχι. Μπορεί να μην σας αρέσει. Τώρα τις επόμενες Μπορεί να δεν είναι κριτική ματιά. Είναι κορυφαίος επικοινωνιακά. Είναι μήπως αριστερής πτέρυγας που αποχώρησε. Το κορυφαίος είναι δικό σου χαρακτηρισμός. Το κορυφαίος είναι δικό σου χαρακτηρισμός. Δεν είναι δική μου κριτική ματιά. Μπορεί να μην σας αρέσει. Βάλτε λίγο ξύδι και πιείτε αν δεν σας αρέσει. Πολύ ωραία και καλή χώνεψη. Είναι καλός ή κακός ο κύριος Κασελάκης περαστικά. Ο κύριος Κασελάκης είναι ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι έχει ένα κορυφαίο θεσμικό ρόλο. Άλλο αυτό. Το ίδιο είπαμε κι εμείς. Κορυφαίο. Όχι, Γιώργο μου. Η κυρία Καλύβα δεν είπε για τις δημοσκοπήσεις. Εγώ είπα. Η κυρία Καλύβα δεν είπε για τις δημοσκοπήσεις. Εγώ είπα κορυφαίο. Τον οποίο δεν εξυπηρετεί όμως το ρόλο αυτό τον κορυφαίο. Είπα κορυφαίο θεσμικό ρόλο, είπες κορυφαίος πολιτικής και έφτασε στα λόγια μου μετά. Θα με αφήσετε να στεγίσω την εκπομπή. Και όπως εσύ πολύ δημοκρατικά τον αποκαλείς κορυφαίο, έτσι και εμείς πολύ δημοκρατικά σου λέμε ότι δεν είναι κορυφαίος. Θεσμικά είναι κορυφαίος. Θεσμικά. Είναι θεσμικός ο ρόλος του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Δεν είπες κορυφαίος πολιτικής. Είπα ναι, θεσμικά. Είναι άλλο το άλλο, Γιώργο μου. Θεσμικά. Λοιπόν, και δεν θα υποκαταστήσουμε τις εκλογές με τις δημοσκοπήσεις που λέει η Άρια. Εγώ δεν είπα για τις δημοσκοπήσεις, αλλά τι σχέση έχει. Η άποψη του καθενός τι σχέση έχει με αυτό που λες. Επειδή τώρα έχουν γυρίσει τηλεόραση, ο κόσμος τώρα μιλάμε μια ώρα και τσακωνόμαστε μόνοι μας 3 λεπτά. Να πάμε στο ρεπορτάζ. Το ρεπορτάζ λοιπόν μιλάει για μια συνάντηση του κυρίου Κασελάκη με τον κύριο Σνικ. Ο Σνικ είναι ένας εκ των κορυφαίων, κατά δική του δήλωση κορυφαίος, Έλληνας τράπερ. Συνάντηση κορυφής. Λοιπόν, συνάντηση κορυφής. Εντάξει, τώρα κατ' εσάς δεν είναι κορυφής, γιατί δεν είναι κορυφαίος ο Κασελάκης. Συναντώνται λοιπόν δύο κορυφαίοι. Ο ένας της ραπ μουσικής και ο άλλος της πολιτικής. Θεσμικά, κύριε Τεριάκη, για να μην με μαλώσετε πάλι. Ούτε στην τράπεζα εγώ συμφωνώ. Ο Λάιτ είναι κορυφαίος. Ωραία, εντάξει. Εγώ ναι, συμφωνώ κι εγώ. Συμφωνώ κι εγώ. Θα αποχωρήσω, αλήθεια, δεν αντέχω άλλο. Τι γίνεται με σένα. Μα προσπαθώ να το πασάρω μια ώρα, δεν με αφήνουν εδώ τώρα. Τι να κάνω, κυρία Κασελάκη, πήγα να σας πω. Λοιπόν, συναντώντες στην Κηφισιά. Θα με αφήσετε να το πω, αλήθεια όμως τώρα. Μην μιλάτε λίγο, μισό λεπτό. Συναντιόντες στην Κηφισιά. Το θέμα είναι το εξής. Γνωρίζει ο Κασελάκης το Σνικ. Γνωρίζει ο Σνικ τον Κασελάκη. Διότι δεν ζουν σε άλλη χώρα και ο Κασελάκης εδώ ζει και υποτίθεται είναι κοντά στην νεολαία και θα όφιλε να ξέρει ποιος είναι ο Σνικ. Και ο Σνικ ζει εδώ και είναι πολύ κοντά στην νεολαία και θα όφιλε, δηλαδή παρακινεί την νεολαία και θα όφιλε να γνωρίζει ποιος είναι ένας νέος κορυφαίος της πολιτικής, θεσμικά τουλάχιστον ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Συμβαίνει αυτό. Είναι πραγματικά αποκαλυπτικός και σπαρταριστός ο διάλογος αποκλειστικά μπροστά στις τηλεοπτικές κάμερες, στο ρεπορτάζ βέβαια του Γιάννη Μαλιαρού. Παρακαλώ πολύ, απολαύστε το. Να, ο Σνικ είναι, το ξέρετε εδώ πέρα το Σνικ. Καλά, ποιος είσαι? Κασελάκης. Ναι, ποιος είσαι? Εγώ ποιος είμαι ο Σνικ. Α, δεν σου ξέρω. Ένας από τους πιο γνωστούς τράπερ της χώρας είναι και ο πιο γνωστός. Ο πιο γνωστός. Τι γίνεται? Ποιο κόμμα είσαι, φίλε? Από το ΣΥΡΙΖΑ Προεδρική Συμμαχία. Πλάκα κάνεις. Δεν τα ξέρω, δεν έχω ψηφίσει ποτέ, αλλά... Θα τον ψηφίσεις? Φαίνεσαι καλός, δυνατός. Και εσύ έχεις ΠΕΖΕ, μ' αρέσει. Θα τον ψηφίσεις εκλογές? Θα τον ψηφίσεις εκλογές? Δεν έχω ψηφίσει ποτέ, φίλε, δεν ξέρω, το σκεφτώ. Δεν ξέρεις τον Κασελάκη, ένας πιο γνωστούς πολιτικούς στο τελευταίο χρονικό διάστημα. Δεν παρακολουθώ τηλεόραση καθόλου, δυστυχώς. Καθόλου? Καθόλου. Συναυλίες, περιοδία, τι? Συναυλία, βίντεο κλιπ και vlog. Καινούργιο τραγούδι βγήκε σήμερα, Γειτονιά. Και κάτι τελευταίο, θα παίξεις αγώνα ποδοσφαίρου. Μίλησε μας γι' αυτό, για καλό σκοπό είναι. Στη Θεσσαλονίκη θα παίξουμε. All Stars ομάδα θα φτιάξουμε εδώ. Να μαζέψουμε χρήματα για καλό σκοπό. Θα δούμε που θα τα δώσουμε. Θα παίξεις και θα είστε με ομάδα ποδοσφαίρου ή με το Light, θα είστε έτσι αντίπαλοι? Δεν έχουμε αντίπαλους. Περασμένα ξεχασμένα. Άκου να δεις. Κοίτα. Θα παίξω όσο μπορώ γιατί δεν είμαι στην καλύτερη μου φυσική κατάσταση. Πρέπει να αρχίσουμε λίγο να κάνουμε λίγο βάρη. Στα προσωπικά σου πώς είσαι? Τέλεια. Τέλεια είμαι στα προσωπικά μου. Είσαι ευτυχισμένος, ερωτευμένος? Και τα δύο. Να είσαι καλά. Γιάννη Μαλιαρέ, συγγνώμη, ο κύριος που είναι δίπλα, που όταν ο Σνικ λέει, βάλτε το Σνικ, όταν ο Σνικ λέει δεν ξέρω ποιος είσαι και λέει σοβαρά μιλάς τώρα, ποιος είναι ο κύριος δίπλα από το Κασελάκη? Ο κύριος που είναι ακριβώς δίπλα από τον Κασελάκη είναι ένας αντιδήμαρχος, είναι εκεί της περιοχής όταν τελείωσε ο Κασελάκης στη συνάντηση. Γιατί σου λέει είναι δυνατόν, λέει να μην γνωρίζεις εσύ, λέει το Κασελάκη.
Μετά από τη συνάντηση που είχε ο κύριος Κασσελάκης την Παρασκευή έτσι, με τους πρόεδρους σωματείων εστίασης, έκανε τη βόλτα του στην Κηφισιά και έπεσε πάνω τυχαία και ο αντιδήμαρχος και ο ΣΝΙΚ. Ο ΣΝΙΚ είναι εδώ πέρα το θέμα της υπόθεσης που ρωτάει τον κύριο Κασσελάκη από ποιο κόμμα είσαι, ρε φίλε, δηλαδή ποιος είσαι εσύ. Φαίνεσαι καλός, του λέει. Ο ένας κοιτάει τον άλλο με μια απορία από ό,τι βλέπουμε. Ο ένας δεν γνωρίζει τον άλλο. Που είναι και έτσι και δύο, και ο ΣΝΙΚ είναι από τους πιο γνωστούς τράπερ που το λέει και ο ίδιος, αλλά και ο Κασσελάκης το τελευταίο χρονικό διάστημα. διάστημα. Βαγγέλη, βάλτε και τον Βαγγέλη, παρακαλώ πάρα πολύ. Θεωρείς, Βαγγέλη μου, ότι όλο αυτό ήταν πραγματικά δηλαδή μια ηρωνία του ενός προς τον άλλο? Δηλαδή, όντως δεν γνωριζόντουσαν? Ή ήταν μια απαξιωτική προσέγγιση του ΣΝΙΚ προς τον κύριο Κασσελάκη, λέγοντάς του ότι δεν σε ξέρω ποιος είσαι μεγάλη γιατί δεν βλέπω τηλεόραση, αλλά εντάξει, καλώς φαίνεσαι, δυνατός. Δηλαδή ήταν πολύ ειρωνικό, εγώ από ό,τι κατάλαβα. Γνωρίζοντας το παρελθόν και των δύο, νομίζω ότι είναι αυθεντική η αντίδρασή τους. Δηλαδή, ο μεν κύριος Κασσελάκης δεν γνωρίζει τίποτα από την Ελλάδα παρά μόνο ότι του πάνε σε ασημείωμα κάθε βράδυ. Ναι. Επομένως, αδυνατεί να ξέρει οποιαδήποτε δραστηριότητα υπάρχει. Εισαγωγικά βάζουμε καλλιτεχνικό χώρο. Ο δε ΣΝΙΚ, ο οποίος υποτίθεται ότι εκφράζει τη σύγχρονη εποχή. Όταν λέμε σύγχρονη εποχή για τους τράπερ, είναι τι μάρκα καινούργια κυκλοφορεί σε μενταγιόν, αν υπάρχουν τίποτα κουνιστά οπίστια, και εκεί τελειώνει η επαφή τους με τη σύγχρονη πραγματικότητα. Επομένως, είναι μια αυθεντική σκηνή που δείχνει γύμνια φωτέρων. Το μόνο κοινό που έχουν. Προσγειώθηκαν από άλλο πλανήτη. Το μόνο κοινό που έχουν είναι η μάρκα. Το μόνο κοινό που έχουν, που ρωτάει στο τέλος που του λέει ο Κασσελάκης του ΣΝΙΚ, και εσύ Paris Saint-Germain, είναι η μάρκα που φοράει ο ΣΝΙΚ, είναι η ποδοσφαιρική ομάδα, η Paris Saint-Germain. Α, γιατί και ο κύριος Κασσελάκης φοράει ρούχα της Paris Saint-Germain. Δεν το γνωρίζουμε, αλλά φαίνεται ότι ήξερε την Paris Saint-Germain, ήξερε την ποδοσφαιρική ομάδα. Πάντως, Γιάννη, ο κύριος Κασσελάκης δεν έφυγε ενοχλημένος. Εγώ νομίζω ότι ενοχλήθηκα από το γεγονός ότι δεν το γνώρισε. Δηλαδή, τον βλέπω και φεύγει ξαφνικά αριστερά, έτσι όπως κοιτάμε την εικόνα. Και εσύ ακολουθείς το ΣΝΙΚ. Δεν νομίζω, Τάος, γιατί εντάξει, ο κύριος Κασσελάκης σταματάει, χαιρετάει όλο τον κόσμο, όπως βλέπετε. Όποιον συναντήσει, ας πούμε, και ο αντιδήμαρχος τυχαία το συναντήσει. Συνήθως αυτοί που χαιρετάει τον ξέρουν, γι' αυτό το λέω. Γιατί μου θυμίζει, ας πούμε, και πώς έφυγε από το βιβλίο του κυρίου Κοντιάδη και πώς έφυγε από την Κεντρική Επιτροπή. Ξαφνικά κάτι συμβαίνει και αλλάζει ρότα και φεύγει. Δεν ξέρω αν μπορούμε να το συνυπολογίσουμε αυτό. Πολύ σωστά. Δεν είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε έτσι αυτή την αντίδραση του κύριου Κασσελάκη. Μιλάει, χαιρετάει, έφυγε, εξαφανίστηκε. Δεν κάθεται να κάνει έτσι αποχαιρετισμούς. Πάντως είναι και κοντά στα λαϊκά στρώματα. Μετά την Κηφισιά έφυγε και πήγε στις Πέτσες. Εντάξει, ναι, το είπαμε αυτό. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να δούμε τώρα και ένα διάλογο που είχε εκεί με τους ανθρώπους στην Κηφισιά ο κύριος Κασσελάκης, όχι μόνο με τον ΣΝΙΚ και με άλλους εκεί κατοίκους της περιοχής. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, το έχουμε υποτιτλήσει κιόλας. Έχει διαφόρους συμβολισμούς. Παρακαλώ πολύ να το δούμε το βίντεο αυτό. Τελείωσα Λύκειο και μετά έκανα δύο πτυχίες συγχρόνως. Το ένα πτυχίο ήταν στα χρηματοοικονομικά και το άλλο πτυχίο στις διεθνείς επιστήμες. Η συμβουλή μου είναι σχετικά απλή. Είναι να κάνεις στη ζωή σου κάτι το οποίο σου δίνει νόημα κάθε μέρα που ξυπνάς. Έχεις το βρει κατά αυτό? Εγώ τώρα το έχω βρει. Ναι. Και είναι η μεγαλύτερη πολυτέλεια που μπορεί να φανταστείς. Άρα, άμα εσύ θες να είσαι μηχανικός, εξόβιος, αρέσει αυτό το πράγμα, κάντο. Η Ναταλή μάλλον το έχει βρει με την κοινολογία. Και εσύ έχουμε να το βρεις και στην ιατρική, γιατί δεν είναι εύκολες οι συνθήκες για τους γιατρούς στην Ελλάδα. Ναι. Καλά, δεν στοιχεύω Ελλάδα, εγώ. Φύγεις έξω. Αυτά πρέπει να αλλάξουν, παιδιά. Όχι, θα τα αλλάξουμε. Εδώ θα μείνετε. Εντάξει. Καλά. Μα γιατί τόσο μεγάλο μπουφάν, τόσο ωραίο καιρό? Γιατί έκανε κρύο όταν φύγαμε από το σπίτι. Έρχονται καλύτερες μέρες. Λοιπόν, γεια σας. Θέλετε να μας πείτε δυο λόγια για τις αποχωρήσεις? Θεωρείτε ότι έφυγαν όλες αυτές τις αποχωρήσεις επειδή δεν σας ήθελαν ως πρόεδρο του κόμματος? Παρακαλώ. Κύριε Κασσελάκη. Παιδιά, όχι. Θέλω πραγματικά, κύριε Βούρθη, κάντε μου τη χάρη. Βάλτε το κομμάτι που υπόσχεται ότι θα αλλάξει τον καιρό. Δηλαδή, αυτό για μένα είναι η κορυφαία στιγμή του Στέφανου Κασσελάκη στα ελληνικά πολιτικά πράγματα. Με ήχο το θέλω, βέβαια, χωρίς ήχο δεν το κάνω. Το έχεις? Παρακαλώ πάρα πολύ, θέλω να το ξαναδώ, γιατί νομίζω ότι κάνανε γκλινγκ τα αυτιά μου και τα μάτια μου βγάλανε αστεράκια. Όταν δηλαδή άκουσα να υπόσχεται στην κυρία ότι θα αλλάξει και τον καιρό στην Ελλάδα, πραγματικά νομίζω ότι έχω κάνει λάθος. Υπαρκτός σουρεαλισμός λέγεται. Παρακαλώ. Μα γιατί τόσο μεγάλο μπουφάν, τόσο ωραίο καιρό? Γιατί έκανε κρύο όταν φύγαμε από το σπίτι. Έρχονται καλύτερες μέρες. Λοιπόν, γεια σας.
Βαγγέλη Περί, δεν το πιστεύω. Του λέει η κυρία ότι έκανε κρύο το πρωί και τη λέει πώς και το ότι έρχονται καλύτερες μέρες με το ΣΥΡΙΖΑ, παιδιά. Αυτό δεν υπάρχει. Αυτό δεν υπάρχει, είναι κορυφαίο. Μπράβο, ρε Στέφανε. Έκανα στο μάχη. Καλή εβδομάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν τα γράφει μόνος του, πραγματικά ο άνθρωπος είναι κορυφαίος, όπως έλεγες. Στέφανε, ειλικρινά. Έχει πλάνο και στον κοροϊδεύεται. Στέφανε, ειλικρινά σε ευχαριστούμε που ήρθες στην Ελλάδα. Εγώ ειλικρινά σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλαδή, το βλέπαμε μόνο σε ελληνικές ταινίες. Με τον Μαυρογιαλούρο, με τον Κόρτσο που κορόιδευαν τους πολιτικούς παλαιάς κοπής. Θα σας φέρουμε και θάλασσα. Και θάλασσα θα σας φέρουμε. Λοιπόν, και ήταν σε ελληνικές ταινίες. Τώρα πια βλέπετε, αυτές τις ταινίες είναι παλιακές. Το σενάριο της ζωής έχει ξεπεράσει τον παλιό ελληνικό καλό κινηματογράφο. Υπάρχει Έλληνας πολιτικός που υπόσχεται σε κυρία που λέει ότι έκανε κρύο το. Γιατί έχει τόσο μεγάλο μπουφάν. Μάλλον το μεγάλο χοντρό ήθελε να πει. Αλλά επειδή το έβγαλε από το λεξιλόγιο το χοντρό η Άλκησες Πρωτοψάλτη, προφανώς έβγαλε το χοντρό μπουφάν και ο Στέφανος Κασελάκης. Και αντί να πει έχεις χοντρό μπουφάν, επειδή το χοντρό είπαμε, απαγορεύεται να το χρησιμοποιούμε πια. Ακόμα και σε μπουφάν δεν λέμε χοντρό, απαγορεύεται. Βγήκαν οι κυρίες του Μητού και το απαγορεύσανε. Λοιπόν, απαγορεύεται να πούμε χοντρό μπουφάν. Και επειδή λοιπόν βγήκε η κυρία και λέει, έχετε ένα χοντρό, τέλος πάντων, ήθελε να πει χοντρό μπουφάν και είπε μεγάλο μπουφάν. Και της λέει η παιδιά της κυρίας ότι και αυτό θα το αλλάξουμε. Ο άνθρωπος του καιρού δεν είναι ο Αρνιακός, είναι ο Κασελάκης. Είναι απίστευτο. Είναι ωραίος τύπος. Είναι μια κορυφαία στιγμή. Κορυφαία στιγμή. Νομίζω ότι ήταν η κορυφαία του στιγμή. Νομίζω αυτό που υποσχέθηκε στην κυρία ότι όταν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ θα αλλάξει και το κρύο. Και δεν θα φοράτε χοντρό που δεν θα φοράτε. Είναι αυτό που λένε. Είναι αυτό που τον κάνει κορυφαίο, Βαγγέλη μου. Αυτό που λένε για το Σεφερλί. Είναι πολύ πίσω. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, καμία το είχαμε δει και στο Μαυρογιαλούρο, την ταινία. Δεν λέει άλλη κάνει κρύο και να σου λέει και αυτό θα τα αλλάξουμε. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Ξαναβάλτε μου τρίτη φορά. Αλήθεια σας λέω. Θέλω να το χαρώ. Τρίτη, το ξανά. Αλήθεια. Μα γιατί τόσο μεγάλο μπουφάν τόσο ωραίο καιρό? Γιατί έκανε κρύο όταν φύγαμε από το σπίτι. Έρχονται καλύτερες μέρες. Λοιπόν, γεια σας. Σουρεαλιστικός μαυρογιαλουρισμός. Στέφανε, σε ευχαριστώ, αλήθεια. Μου φτιάξε την ημέρα. Τι δώρο είναι αυτό, Χριστιανό. Τι δώρο Θεού είναι αυτός ο άνθρωπος. Πραγματικά. Δηλαδή, δώρο Θεού θα πρέπει να το λένε. Δώρο Θεού. Και εσύ κάθεσαι και τον πολεμάς, Τάσο. Εγώ τον πολεμάω. Τον πολεμάς. Εγώ Δηλαδή, δεν είναι κορυφαίος αυτός. Μη βάζεις αυτό που βλέπω και νομίζω ότι είμαι συνεπής σε αυτά που λέω από την πρώτη μέρα που τον είδα. Σε αντίθεση με άλλους που λέγανε θα γίνει πρωθυπουργός. Θα τα πω κι αυτά. Επειδή είμαι συνεπής σε αυτά που λέω, κάποιοι λέγανε θα γίνει πρωθυπουργός αυτός που βλέπουμε. Αυτός έχει μια αφέλεια καλού ανθρώπου. Γιατί μόνο ένας αφελής άνθρωπος πάει στον άλλο και του λέει θα σας αλλάξουμε και το κρύο. Μόνο κακό δεν μπορούμε να το πούμε άνθρωπο. Δεν μπορείς να του πεις ότι ο άνθρωπος αυτός έχει μια κακή πρόθεση. Όχι, είναι η καλομήρα. Είναι η καλομήρα της πολιτικής. Ίδιος. Είναι η καλομήρα της πολιτικής. Δηλαδή έχει μια αγνότητα, μια καλή γιατί εμένα με έχει πείσει ξεκάθαρα ότι πραγματικά έχει έρθει με αγαθές προθέσεις. Έχει έρθει να βοηθήσει. Απλώς ο άνθρωπος είναι αλλού ταλού. Δηλαδή λέει στα παιδιά, εσύ. Και να πω και κάτι άλλο. Όταν τα παιδιά του είπαν θα πάμε να σπουδάσουμε στην Αμερική και ο ίδιος έχει σπουδάσει στην Αμερική. Αυτό πρέπει να τα αλλάξουμε. Μην πάτε. Και ο ίδιος έχει σπουδάσει στην Αμερική σε ένα από τα καλύτερα πανεπιστήμια της Αμερικής με υποτροφία και λέει αυτό πρέπει να τα αλλάξουμε. Να μας πει τότε, αφού πρέπει να τα αλλάξουμε, αν πρέπει ο ΣΥΡΙΖΑ να υιοθετήσει την άποψη ότι πρέπει να γίνουν ιδιωτικά πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ είναι εναντίον των ιδιωτικών πανεπιστήμιων. Όταν τα παιδιά λοιπόν θέλουν να σπουδάσουν ιατρική, μηχανολογία κτλ. Σε άλλα πανεπιστήμια και όχι στα ελληνικά, να μας πει, άρα όταν λέει θα τα αλλάξουμε, εννοεί ότι αντιτίθεται με τους Συριζέους συντρόφους που μιλάνε εναντίον των ιδιωτικών πανεπιστήμιων και είναι υπέρ των ιδιωτικών πανεπιστήμιων. Αυτό δηλαδή εννοούσε εδώ ο κύριος Κασελάκης, θα το ξεκαθαρίσει πρώτον. Και δεύτερον, η στιγμή που λέει στην κυρία και αυτό θα το αλλάξουμε επειδή κρύωνε το πρωί και έκανε κρύο, αυτά νομίζω είναι η κορυφαία του στιγμή. Είναι καλός άνθρωπος. Είναι αγνός άνθρωπος. Και αυτό τον οδηγεί σε αυτές τις γκάφες που κατ' εμέ τον καθιστούν πάρα πολύ συμπαθή και ουσιαστικά αναδεικνύουν την αγνότητά του και την καλή προαίρεση που έχει έρθει στη χώρα. Δηλαδή οι άλλοι τους βλέπεις ότι μπορεί να είναι και λαμόγια. Σου λέει ο άλλος, ενώ αυτός δεν έχει πονηράδα. Βγαίνει, έχει άγνοια κινδύνου. Όταν είναι πιθανό να πει τέτοιες αρλούμπες και βγαίνει και τις λέει, είναι άγνοια κινδύνου, είναι καλή προαίρεση αυτό το πράγμα. Καταλάβετε τι σας λέω. Δεν σχολίασες το παντελόνι αν είναι στενό. Λοιπόν, τι είπες? Το παντελόνι λέω δεν το σχολίασες. Αφήνω και κάτι και για σένα. Λοιπόν, πάμε τώρα στον Ανδρέα Καραγιάννη γιατί έχει γίνει πολύ μεγάλος δώρος, επειδή παιδιά προσέξτε.
Έβγαλε ο Καραγιάννης την είδηση την προηγούμενη εβδομάδα ότι ο Στέφανος Κασσελάκης θα επισκεφθεί κάποιες μονές του Αγίου Όρους. Από το ΣΥΡΙΖΑ, κύκλοι του Στέφανου Κασσελάκη το διέψευσαν αυτό και λένε ότι ποτέ δεν ίσχυε. Μάλιστα το μεταφέρουμε από την εκπομπή μας, γιατί μιλήσαμε με ανθρώπους στον περιβάλλον του κυρίου Κασσελάκη και μας είπαν ότι αυτό δεν ισχύει. Τώρα βγαίνει ο Ανδρέας Καραγιάννης, να τον καλημερίσουμε και να του πούμε καλή εβδομάδα, και επιμένει ότι υπάρχει αυτή η πρόθεση για επίσκεψη του κυρίου Κασσελάκη στο Άγιο Όρος. Ποιος λέει αλήθεια τελικά, βρε Ανδρέα? Καλημέρα. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Επεισοδιακά αυτή η εβδομάδα, μιας και εμείς δεν είχαμε την πολυτέλεια ούτε των μαθητικών μας χρόνων στο κολέγιο να κάνουμε σφινακοπόλεμο στην Πρατσέρα των Σπετσών, αλλά μπήκαμε στο στόμα όλων των Σιριζοτρόλ, όλων των κακοπροαίρετων, όλων των ας πούμε site που για χρόνια μας βρίζουν με αιμονές. Ακόμα και πάντως εγώ να σου πω κάτι, επειδή εσύ τώρα λες κάποια πράγματα που πιθανόν να ενοχλούν τον Κασσελάκη. Εγώ γνωρίζω ότι όλοι οι απόφοιτοι του κολεγίου, επειδή και εσύ κολεγιόπεδο είσαι και ο Κασσελάκης κολεγιόπεδο. Έχετε πηγαίναμε και στην Πρατσέρα και στις Πέτρες και στα ραντεβού που υπήρχαν τότε και στην Τάπια και σε όλα τα μαγαζιά. Αλλά λέω ότι μπήκαμε στο στόμα ενώ εκείνος πέναγε ωραία και έκαναγε σφινάκια και έκανε την πλάκα του. Εμείς μπήκαμε ακόμα και στο στόμα του Πέτρου του Τατσόπουλου που μας λέει ότι δεν πάνε, λέει, στο Άγιον Όρος ο Τάιλερ και ο Κασσελάκης, γιατί δεν τους θέλουν τα άλλα ζευγάρια που μένουν εκεί. Και το λέει δημόσια αυτό. Και εδώ που υπάρχει πολιτική ορθότητα. Λοιπόν, είναι ενδεικτικό της ένδυας και απαξίωσης της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ότι την ώρα που ο πρωθυπουργός μας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, έδινε μάχη στο BBC για τα γλυπτά του Παρθενώνα, ο πρόεδρος Παύλα Φωτομοντέλο, όπως τον αποκάλυψαν στις Πέτσες και το περιβάλλον του, κατέβαλαν αγωνιώδεις προσπάθειες να μαζέψουν κάτι το οποίο οι ίδιοι είχαν ουσιαστικά διαρρεύσει μέσω κύκλων. Ανδρέα μου, γιατί να δεχτούμε αυτό που λες εσύ και να μην δεχτούμε αυτό που λέει ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ότι ουδέποτε έκανα τέτοια κουβέντα? Δηλαδή, γιατί είναι αληθινότερο ρεπορτάζ? Καμιά φορά και τα ρεπορτάζ διαψεύδονται καμιά φορά τα ρεπορτάζ. Είναι λυπηρό να ξεχνάει ο Στέφανος τι τάζει και σε ποιους, αφού όπως μας είπα Γιορίτης μοναχός συγκεκριμένος, είχαν επικοινωνία με το περιβάλλον του και του είπε ότι προτίθεται να το κάνει αυτό. Επίσης, ο πολύ στενό του συνεργάτης, ο Γιώργος Τσίπρας, σε εμάς στη συνέντευξη on camera, μας είχε πει την πρόθεσή του να πάνε στο Άγιον Όρος. Και αυτό υπάρχει, νομίζω το έχετε και σαν ντοκουμέντο. Μήπως απλά τον κάλεσαν από την Ιερά Μονή Ξενοφόντος, τον κάλεσαν να τους επισκεφθεί και δεν ήθελε ο ίδιος να πάει με το σύζυγό του? Δεν είχε πρόθεση να πάει. Επίσημη πρόσκληση για επίσημη επίσκεψη δεν υπήρξε. Εμείς δεν μιλήσαμε για επίσημη πρόσκληση και επίσημη επίσκεψη, παρόλο που βγήκαν όλοι. Το ρεπορτάζ όμως λέει το εξής και πάει παρακάτω. Ότι υπό το φόβο και την πίεση της αριστερής τέριγας που έφυγε, ο πρόεδρος αναγκάζεται αυτή τη στιγμή να απαρνηθεί. Και λυπάμαι πάρα πολύ, γι' αυτό και για την προσωπικό μου σχέση. Έτσι, το ορθόδοξο και πιστό εαυτό του, βάζοντας στον πάγο τη λεγόμενη πατριωτική αριστερά, για να χαϊδέψει τα αυτιά των φανατικών ακροαριστερών που βγάζουν σπηριά ακούγοντας τη λέξη εκκλησία, πατρίδα, Αντρέα, αυτό δεν μπορεί να αλλάξει. Ο κύριος Κασσελάκης ο ίδιος έχει πει ότι πάει ανάβει το κερί, πάει στη Μονή το Σουδαβί. Δεν μπορεί να αλλάξει από τη μια μέρα στην άλλη. Δηλαδή, επειδή δεν πάει στο Άγιο Όρος, έγινε ξαφνικά άθεος, άθρησκος όπως οι συνεργάτες του υπολείπου που είναι μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν αλλάζει αυτό. Όταν συναντάει τόσο κόσμο όπως είδαμε τώρα με το ΣΝΙΚ που είναι ίδια ηλικία περίπου 87-88. Ναι, αλλά μας έκανε εντύπωση ότι δεν γνωρίζει ο ένας τον άλλο. Βρε, Ανδρέα μου, είδες τι έγινε. Δεν γνωρίζει ο ένας τον άλλο. Πράγματα και δεν τα τηρεί, είναι άλλο κομμάτι. Αν δηλαδή δεν βλέπει ένα μοναχό, βλέπει έναν ιερέα που έχει πολλούς ιερείς μαζί του και αξιόλογους, αλλά κρύβονται τον τελευταίο καιρό, δεν ξέρω γιατί. Εάν λοιπόν τάζει πράγματα και δεν τα κάνει στην πράξη φοβούμενος τις συνέπειες της αριστερής πλευράς, είναι διαφορετικό. Όχι όμως να βάζει όλο το Σαββατοκύριακο όλα τα Σιριζοτρόλ να γίνεται ένα πανδαιμόνιο, γιατί τολμήσαμε να πούμε. Λες και είπαμε κάτι κακό, ας πούμε, ότι θα πάει στο Άγιον Όρος, δυσκεύεται να πάει στο Άγιον Όρος. Είναι τόσο κακό, δηλαδή είναι κακό να πάει κάποιος να προσκυνήσει. Τον ταυτίζει με ένα μπλοκ, ας πούμε, ανθρώπων, επειδή εφέρνουν και το γάμο τώρα με τους ομόφυλους και θεωρούν ότι έτσι θα στιγματιστεί. Λες και είναι στίγμα η Ορθοδοξία και η πίστη. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Αυτό που λες αποδεικνύεται με κάποιο τρόπο. Αντρέα, αποδεικνύεται. Οι συνεργάτες όπως ο Γιώργος Τσίπρας on camera είχε πει. Αποδεικνύεται το ρεπορτάζ σου. Με κάποιο τρόπο αποδεικνύεται το ρεπορτάζ που έχεις. Το ρεπορτάζ το πιο ότι είχε επικοινωνία με τον μοναχό, βεβαίως το αποδεικνύεται. Βεβαίως το αποδεικνύεται. Μα θα μιλάγαμε έτσι. 15 χρόνια δουλειά θα έβγαινα τώρα να λέω από την κοιλιά μου το τι γινόταν αυτό για να μου επιτεθούν μετά οι πάντες στο θέμα με τη φυσικοληψία και με όλα αυτά. Πώς αποδεικνύεται, κύριε Καραγιάννη, πώς αποδεικνύεται? Πώς αποδεικνύεται, πώς μπορεί να αποδειχθεί αυτό που μας λέτε? Πώς μπορεί να αποδειχθεί? Μπορεί να αποδειχθεί με πολλούς τρόπους. Μπορεί να αποδειχθεί με επικοινωνίες. Τώρα θα κάτσω να βγάλω τώρα ρεπορτάζ και συνομιλίες που έχω κάνει με μοναχούς για το τι μου είπαν ότι συναντήθηκαν με τον Κασσελάκη. Μα είναι σοβαρό πράγμα αυτό.
Άρα λοιπόν δέχτηκα εκείνη τη στιγμή και λέω, αφού η αξιωματική αντιπολίτευση έστω και με διαρροές, γιατί επίσημη ανακοίνωση δεν έβγαλε, έστω και μέσω διαρροών, λέει ότι δέχτηκε προσκλήσεις, αλλά δεν είναι στις προτεραιότητες και δεν θα το κάνει αυτό το Φλεβάρι κτλ. Εγώ το δέχτηκα, το άλλαξα και πήγα και το διόρθωσα. Ανδρέα, σε ευχαριστούμε. Αλλά το βασικό είναι να τηρεί κάποιος αυτά που λέει και να είναι συνεπής. Αυτό είναι το βασικό. Όχι όλα για το Θεαθήνε, όχι όλα για την εντύπωση. Ανδρέα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε στο μεγαλύτερο δώρο που έχει δοθεί, φίλες και φίλοι, ποτέ από την ελληνική τηλεόραση.